Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Αλέρτ στην πολιτική. Σε μια γεμάτη πολιτικά ημέρα, καταψηφίστηκε σήμερα η πρόταση δυσπιστίας που κατέθεσε ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης κατά της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Υπήρξε μια ενδιαφέρουσα αντιπαράθεση στο ελληνικό κοινοβούλιο. Υπήρξαν νέα στοιχεία που δόθηκαν στη δημοσιότητα έπειτα από την αποκάλυψη του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη ότι δεν υπήρχαν ονόματα στην απαντητική επιστολή του κυρίου Ράμου, του Προέδρου της ΑΔΑΕ. Ο κύριος Αλέξης Τσίπρας έδωσε την επιστολή στη δημοσιότητα την επιστολή του με την οποία ρωτούσε για συγκεκριμένα ονόματα εάν είχαν τεθεί υπό παρακολούθηση, και η επιστολή του κυρίου Ράμου ήταν απαντητική σε αυτή την επιστολή. Άρα έτσι θεώρησε ότι υπήρχαν ουσιαστικά ονόματα στην όλη αυτή ανταλλαγή επιστολών μεταξύ του Προέδρου της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης και της Ανεξάρτητης Αρχής, η οποία επιστολή της Ανεξάρτητης Αρχής κοινοποιήθηκε στους πολιτικούς αρχηγούς. Όλα αυτά θα τα δούμε σήμερα με τους εκλεκτούς καλεσμένους μας, που όπως κάθε βράδυ είναι πολιτική της πρώτης γραμμής. Θα σας πω όμως μια εξέλιξη. Σας είχαμε αποκαλύψει εχθές για την απαράδεκτη έκθεση του Κογκρέσου που είχε το κατεχόμενο τμήμα της Κύπρου ως τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, η οποία μάλιστα εγείρει αξιώσεις στην Κυπριακή ΑΟΣ και στην ουσία εξίσωνε το θήτη με το θύμα. Είχαμε την απολογία στην ουσία της κυρίας Βικτόριας Νούλαντ όσον αφορά κρούσματα διαφθοράς σχετικά με την αμερικάνικη βοήθεια στην Ουκρανία. Μέσα σε αυτή την παρέμβαση της κυρίας Νούλαντ ήταν και μία απογοητευτική για την Ελλάδα αναφορά όσον αφορά το ενδεχόμενο παροχής των μαχητικών F-16 από την Αμερική στην Τουρκία. Η κυρία Νούλαντ είπε ευθέως ότι εάν η Τουρκία δώσει το πράσινο φως για την ένταξη της Σουηδίας και της Φιλανδίας στο ΝΑΤΟ, θα καμφθούν οι αντιστάσεις στο Κογκρέσο και θα πάρει τα F-16. Η Ελλάδα σαν να μην υπήρχε. Δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι, γιατί τον κύριο Καραγκούνη θα τον έχουμε μέσω Skype. Ωραία. Μαζί μας έχουμε τον κύριο Κώστα Καραγκούνη, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας από την Αιτωλό Ακαρνανία. Κύριε Καραγκούνη, καλημέρα. Καλημέρα και στους φίλους συναδέλφους. Καλημέρα σε όλους τους τηλεθεατές. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Μαζί μας έχουμε την κυρία Ολυμπία Τελιγιορίδου, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ από την Καστοριά. Κυρία Τελιγιορίδου, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλημέρα σε όλους. Ο κύριος Γιώργος Αποστολόπουλος, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ ΚΙΝΑΛ. Κυρία Αποστολόπουλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Καλημέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και προς όλους τους τηλεθεατές βεβαίως απευθύνουμε χαιρετισμό. Δεν θέλω να ξεπεράσω τη θεσμική διαδικασία στο κόμμα σας, απλά θα πω ότι εσείς είστε κλασικά στην Αλφα Αθήνας, γιατί είστε και αυτοδιοικητικός εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν, ο κύριος Βασίλης Βιλιάρδος, βουλευτής της Ελληνικής Λύσης. Κύριε Βιλιάρδο, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Καλημέρα, εγώ ευχαριστώ πολύ. Να ξεκινήσουμε με τον κύριο Καραγκούνη. Κύριε Καραγκούνη, έχουμε ένα θέμα με τη σύνδεση. Λοιπόν, κύριε Καραγκούνη, δεν ξέρω αν μας ακούτε. Κύριε Καραγκούνη. Υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα, αλλά πιστεύω το πιστεύω. Ελπίζω να με ακούτε κι εσείς. Δεν ξέρω αν με ακούτε. Σας ακούμε και σας βλέπουμε πεντακάθαρα. Οπότε θα θέλαμε να ξεκινήσουμε μαζί σας να μας πείτε τα τεκτενόμενα σήμερα στη Βουλή. Πώς τα είδατε? Νομίζω ότι η μέρα δεν εξελίχθηκε όπως νόμιζα, τουλάχιστον θα εξελιχθεί ο κύριος Τσίπρας, αν είναι αυτό το ερώτημα. Και αν είναι αυτό το σχόλιο το πολιτικό που πρέπει να κάνουμε από τη σημερινή ημέρα. Διότι πήραμε καταρχήν την ψήφο, καταψηφίστηκε η πρόταση της πιστείας. Και βεβαίως πολιτικά από ό,τι είδα και την εξέλιξη της συζήτησης, γιατί πρέπει να σας πω βρίσκομαι σε καραντίνα, δεν ήμουν στη Βουλή λόγω κορονοϊού. Αλλά έτσι όπως τουλάχιστον παρακολούθησα όλη την συζήτηση, νομίζω ότι αυτό το οποίο βγαίνει ως απόσταγμα και ως συμπέρασμα, θεωρώ ότι ο κύριος Τσίπρας μετά αυτή τη συζήτηση βρέθηκε σε πολύ δύσκολη θέση με αυτά που επεσήμανε και ο Πρωθυπουργός στην ομιλία του σχετικά με τα ζητήματα που έχουν να κάνουν και με τις νόμιμες επισυνδέσεις, δηλαδή με το ζήτημα των παρακολουθήσεων και για το λόγο για τον οποίο έφερε ο κύριος Τσίπρας την υπόθεση αυτή στην Βουλή. Τώρα, αυτό που πρέπει να κρατηθεί νομίζω ότι είναι η επιστολή του Προέδρου της ΑΔΑΕ, του κυρίου Ράμου,
όπου όπως τελικά πιστοποιήθηκε δεν περιείχε ονόματα, και το γεγονός ότι η επιστολή του κυρίου Τσίπρα περιείχε ονόματα, τα συγκεκριμένα 6 ονόματα όπως είναι γνωστό, αυτό σημαίνει ότι ο κύριος Τσίπρας έδωσε τα ονόματα στον κύριο Ράμο πριν από οποιαδήποτε έρευνα γίνει από την ΑΔΕ. Και αυτό νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό. Και θεωρώ ότι το σημαντικότερο το οποίο πρέπει να εξεταστεί είναι με ποιο τρόπο βρέθηκαν τα ονόματα αυτά στον κύριο Τσίπρα, δηλαδή μέσα από ποιο διάβλο, μέσα από ποια συνεννόηση ο κύριος Τσίπρας είχε στην κατοχή του αυτά τα ονόματα, τα οποία βεβαίως μετέπειτα ζήτησε προς τον κύριο Ράμο να εξεταστούν. Κύριε Καραμπούνη, δηλαδή αμφισβητεί η κυβέρνηση εάν όντως τα ονόματα που αναφέρθηκαν σήμερα στο Κοινοβούλιο βρίσκονταν υπό παρακολούθηση από την ΕΕΠ? Δεν λέμε αυτό, κύριε Παγιρακόπουλε. Θα εξηγήσω γι' αυτό. Φαίνεται ότι πρώτα απ' όλα υπήρχε, να το πω, μια συνεννόηση. Μια συνεννόηση από την ΑΔΑΕ με τον κύριο Τσίπρα. Γιατί ξέρετε, το να ανακοινωθούν ονόματα, ακόμα και από την ΑΔΕ, βρίσκεται στα άκρα όρια της νομιμότητας. Δηλαδή, εδώ παραβιάζεται το απόρριτο, παραβιάζονται πάρα πολλά πράγματα και τις σχετικές διατάξεις που προβλέπει ο νόμος και στο νόμο του 2003 και μετέπειτα στην τροποποίηση του νόμου του 2021. Αφήνω στην άκρη το τελευταίο νομοθέτημα του 5002 του 2022. Λέμε τα βασικά νομοθετήματα στα οποία περιλαμβάνονται και σχετικές απαγορεύσεις. Γι' αυτό το λέω. Σε κάθε περίπτωση φαίνεται λοιπόν ότι γύρω από αυτή την υπόθεση υπάρχουν κάποιοι χειρισμοί οι οποίοι δημιουργούν τεράστια ερωτηματικά. Πώς λοιπόν ο κύριος Τσίπρας είχε αυτά τα ονόματα προτού καν η ΑΔΑΕ υποτίθεται μπει στην διαδικασία να τα ελέγξει? Αυτό είναι το πρώτο κρατούμενο, κύριε Πακυριακόπουλε. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο επεσήμενε ο Πρωθυπουργός και νομίζω θα μας απασχολήσει και στη συνέχεια της κουβέντας που θα κάνουμε με τους πολύ εξαιρετικούς συναδέλφους, είναι ότι, και το είπε πολύ έντονο ο Πρωθυπουργός, η μόνη αρχή η οποία μπορεί και έχει τη δυνατότητα να διερευνήσει αυτή την υπόθεση είναι, όπως το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, σύμφωνα με το 19 παράγραφο 1 του συντάγματος, η ίδια δικαιοσύνη, και κανείς άλλος δεν μπορεί να το κάνει. Ο κύριος ΙΑΔΑΕ έχει βεβαίως τις διοικητικές δυνατότητες ελέγχου όπως προβλέπει ο νόμος, αλλά εδώ που βρισκόμαστε τώρα την υπόθεση αυτή μπορεί να την ελέγξει μόνο η δικαιοσύνη και βεβαίως αυτό κάνει. Και εδώ τώρα ελέγχει την υπόθεση των υποκλοπών ή της διαρροής των ονομάτων? Την υπόθεση των υποκλοπών και την υπόθεση συνολικά, θα σας το έλεγα, κύριε Παγκυριακόπουλε. Εδώ ελέγχεται συνολικά αυτή η υπόθεση. Και για το παράνομο λογισμικό, το οποίο μας ενδιαφέρει και το καταλαβαίνουμε τι εννοώ, αλλά βεβαίως και στο ειδικότερο κομμάτι με το οποίο σήμερα έγινε η συζήτηση και η κουβέντα και την οποία έφερε ο κύριος Τσίπρας στη Βουλή το τελευταίο τριήμερο, που αφορά τις νόμιμες επισυνδέσεις. Και τώρα θα έμπαινα στην ουσία αυτού του πράγματος, που είναι οι νόμιμες επισυνδέσεις. Και όταν λέμε νόμιμες επισυνδέσεις, καταλαβαίνετε τι εννοούμε, κύριε Παπακυριακόπουλο, και όλος ο κόσμος, ποια είναι πολύ γνώστης όλης αυτής διαδικασίας. Μιλάμε για επισυνδέσεις οι οποίες έχουν λάβει πάνω και πέρα απ' όλα την έγκριση της δικαιοσύνης, δηλαδή του αρμόδιου κάθε φορά εισαγγελέα. Αυτός δίνει την έγκριση να υπάρχει μια νόμιμη επισύνδεση και όχι βεβαίως τα πολιτικά πρόσωπα ή οποιοδήποτε άλλος. Και επειδή λοιπόν στην περίπτωσή μας μιλάμε για νόμιμες επισυνδέσεις, οι οποίες, κρατήστε και κάτι άλλο, κύριε Παγκυριακόπουλε, επειδή είδα από τον κύριο Τσίπρα σήμερα να γίνεται και στοχοποίηση υπό μία έννοια, αλλά και στο προηγούμενο διάστημα και άλλους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, τη συγκεκριμένη εισαγγελέως. Δηλαδή, αναφερόταν συχνά, συνέχεια, το όνομα τη συγκεκριμένη εισαγγελέως. Αν δει κανείς τις ημερομηνίες, το πότε ανέλαβε η συγκεκριμένη εισαγγελέα, η κυρία Βλάχου, την αποστολή της στην ΕΕΠ και πότε έχουν διαταχθεί συγκεκριμένες επισυνδέσεις επί των προσώπων που αποκάλυψε ο κύριος, που μάλλον τέλος πάντων ήρθαν στο φως δημοσιότητας με τον τρόπο στα άκρα όρια της νομιμότητας του κυρίου Τσίπρα, θα δει ότι αυτές οι νόμιμες επισυνδέσεις δεν έχουν υπογραφεί από τη συγκεκριμένη εισαγγελέα. Δεν το λέω αυτό για να πετάξουμε την μπάλα και την ευθύνη από τη συγκεκριμένη εισαγγελέα.
Γιατί υπάρχουν υπογραφές από εισαγγελείς νωρίτερα της κυρίας Ευλάχου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέτε, κύριε Καραγκούνη. Εγώ δεν το γνώριζα. Αυτά είναι πολύ συγκεκριμένα. Και προσέξτε, θα δείτε που θα καταλήξω. Και οι συγκεκριμένοι εισαγγελείς προφανώς μπορεί να μπήκαν χρονικά, να διορίστηκαν από την προηγούμενη κυβέρνηση, ενώ όχι να διορίστηκαν από την κυβέρνηση, να τοποθετήθηκαν από το ανώτατο συμβούλιο, γιατί αυτό ορίζει, όχι η εκάστοτε κυβέρνηση, το ανώτατο συμβούλιο της εισαγγελίας του Αγίου Πάγου. Όταν λοιπόν τοποθετούνται σε χρονική στιγμή, που μπορεί να είναι μια άλλη κυβέρνηση, αυτό δεν σημαίνει ότι οι άλλοι υπόλοιποι εισαγγελείς, άλλοι δύο εισαγγελείς που υπέγραψαν νόμιμες επισυνδέσεις, ότι είναι καθοδηγούμενοι οι εισαγγελείς από την οποιαδήποτε κυβέρνηση, είτε από αυτή την κυβέρνηση, όταν κατά τη διάρκεια μπήκε η κυρία Βλάχου, κατά τη διάρκεια αυτής της κυβέρνησης, κατά τη χρονική διάρκεια, όχι από αυτή την κυβέρνηση, το καταλαβαίνουμε, είτε οι άλλες δύο εισαγγελείς που μπήκαν από την προηγούμενη κυβέρνηση, ενώ κατά τη χρονική διάρκεια της προηγούμενης κυβέρνησης, γιατί πάντα, να το εξηγήσουμε στον κόσμο, αν και όλοι το καταλαβαίνετε, είναι από το ανώτατο συμβούλιο διορίζονται στην ΕΕΠ. Δηλαδή δεν επισέρχεται η εκτελεστική νομοθετική εξουσία σε αυτή την κουβέντα. Οπότε, για να τα βάλουμε λίγο τα πράγματα σε μια σειρά. Άδικη στοχοποίηση της εισαγγελέως πρώτα απ' όλα, όλο αυτό το διάστημα. Δεύτερον, νόμιμες επισυνδέσεις, οι οποίες το ανέφερε και ο Πρωθυπουργός, έχουν γίνει και πριν το 19 σε πολιτικά πρόσωπα. Δηλαδή έχουν υπογραφεί νόμιμες επισυνδέσεις όχι μόνο από το 19 και μετά. Ένα παράδειγμα, ο κ. Σπιτσιόρλας. Έχουμε ακούσει για άλλους δύο υπουργούς ή τέλος πάντων ο κ. Ράμος, για να το πούμε ξεκάθαρα, κ. Παγκυριακόπουλε, μπορεί να μας διαφωτίσει από το αρχείο που έχει ποιες άλλες νόμιμες επισυνδέσεις έχουν υπογραφεί και για άλλα πολιτικά πρόσωπα. Έχετε κάνει σχετικό αίτημα. Έχει γίνει σχετικό αίτημα, όχι εσείς, η κυβέρνηση. Όχι, γιατί απαγορεύεται, κ. Παγκυριακόπουλε. Απαγορεύεται. Εκ του νόμου απαγορεύεται και δεν μπορεί να το κάνει κανένας αυτό το αίτημα. Γι' αυτό, αλλά τέλος πάντων, γυρίσω πίσω σε αυτή την κουβέντα, σε αυτή τη ζήτηση. Όλα αυτά δεν τα λέω για να συμψηφίσουμε ή η κυβέρνηση δεν τα λέει για να συμψηφίσει, να λειτουργήσει συμψηφιστικά. Αν υπάρχουν ζητήματα τα οποία πρέπει να δούμε. Άλλωστε, σας είπα ότι η ανεξάρτητη δικαιοσύνη και η εισαγγελία που ελέγχει τώρα αυτή την υπόθεση θα μας πει. Το λέω γιατί, ξέρετε, χρειάζεται λίγο μεγαλύτερη, θα έλεγα, και ψυχραιμία αλλά και νυφαλιότητα στο πώς τοποθετούμαστε και πώς μπορεί κάποιος να θέλει να εκμεταλλευτεί ένα γεγονός. Το αν υπάρχουν νόμιμες επισυνδέσεις όπου υπογράφει εισαγγελέας, και όχι μόνο ένας εισαγγελέας, αλλά τρεις εισαγγελείς στις περιπτώσεις αυτές, και πιθανότατα 10 εισαγγελείς στις προηγούμενες περιπτώσεις, πρέπει γενικώς να το βλέπουμε το πράγμα μια σχετική νυφαλιότητα και ψυχραιμία. Διότι δεν είναι τα πράγματα τελικά όπως φαίνονται. Αυτό όμως που έχει μια αξία. Και κλείστε με αυτό, κύριε Καραγκούνη. Αυτό που έχει μια αξία είναι πραγματικά αυτός ο χειρισμός που έγινε μεταξύ κυρίου Ράμου και κυρίου Τσίπρα. Διότι η αλήθεια είναι ότι φαίνεται, σας λέω και πάλι στα όρια της νομιμότητας, γιατί μόνο ένα υποκείμενο υπόχρεως μπορεί να ζητήσει την όποια άρση του απορρίτου του. Δηλαδή, εν προκειμένου, ο κύριος Χατζηδάκης και ο κύριος Φλώρος. Και όχι ένα τρίτο πρόσωπο που μάλιστα θα καταστρατηγηθεί και κάθε έννοια απορρίτου και θα βγουν στον αέρα πράγματα, τα οποία βεβαίως αφορούν το 19 και μετά. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που αφορούν το πριν το 19. Σε κάθε περίπτωση υπάρχει, όπως σας είπα και πριν, η έγκριση της ανεξάρτητης δικαιοσύνης. Αυτά λοιπόν τα θέτω πάντα στο τραπέζι. Θα κάνουμε μια ωραία κουβέντα. Θα ακούσουμε την κυρία Τελιγιορίδου τώρα. Αλλά να ξέρουμε ποιο είναι το πλαίσιο όλης αυτής της συζήτησης. Κυρία Τελιγιορίδου, έθεσε πάρα πολλά θέματα ο κ. Καραγκούνης. Έχετε όλο το χρόνο να απαντήσετε. Δεν είπε όμως το βασικό, δεν απάντησε επί της ουσίας. Και η ουσία είναι ότι με ευθύνη αυτής της κυβέρνησης η χώρα έχει οδηγηθεί σε σκοτεινά παρακρατικά μονοπάτια που θυμίζουν άλλες εποχές. Υπάρχει πλέον αποδεδειγμένα η υποκλοπή και η παρακολούθηση είτε πολιτικών προσώπων, είτε δημοσιογράφων, είτε μελών της ηγεσίας της στρατιωτικής. Και όλα αυτά με ευθύνη της κυβέρνησης, του επιτελικού κράτους, του κυρίου Μητσοτάκη, ο οποίος το πρώτο πράγμα που έκανε με το που ανέλαβε την κυβέρνηση της χώρας είναι να πάρει υπό την εποπτεία του την ΕΕΠ. Και όταν άρχισαν να αποκαλύπτονται τα γεγονότα αυτά, αρχίσανε και οι αντιφατικές δηλώσεις, η προσπάθεια της συγκάλυψης και του κουκουλώματος. Θυμάστε ότι όταν υπόθηκε για πρώτη φορά η παρακολούθηση του κυρίου Κουκάκη, αρνήθηκαν ότι υπάρχει τέτοιου είδους υποκλοπή.
Στη συνέχεια τον Αύγουστο, όταν αποκαλύφθηκε η παρακολούθηση του κυρίου Ανδρουλάκη, ο κύριος Μητσοτάκης έστελνε τον κύριο Κοντολέοντα στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας να λέει ψευδώς ότι η ΕΕΠ δεν έχει καμία εμπλοκή και δεν υπάρχει παρακολούθηση. Και αυτό το τριήμερο, γιατί από τότε μέχρι τώρα υπάρχει πλήθος δημοσιευμάτων από πολλά μέσα μαζικής ενημέρωσης από έντυπα, δεν διαψεύδει η κυβέρνηση τις παρακολουθήσεις, αλλά προσπαθεί να ρίξει την μπάλα στην εξέδρα, απειλεί ακόμη και τον πρόεδρο της ανεξάρτητης αρχής για να μην δώσει τα στοιχεία που έχει. Να θυμίσω και στον κύριο Καραγκούνη ότι ο πρόεδρος της ανεξάρτητης αρχής της ΑΔΑΕ έχει στείλει επιστολή στον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Τασούλα, από τον Αύγουστο, όπου του λέει ότι είναι στη διάθεση είτε του ίδιου είτε της Βουλής μέσω της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας για να παρέχει πλήρη ενημέρωση. Ουδέποτε έγινε δεκτός και τώρα ακούμε ότι δεν φταίει αυτός ο οποίος έκανε τις παρακολουθήσεις, αλλά αυτός ο οποίος τις αποκαλύπτει. Και υπάρχει ένα επιχείρημα στο τραπέζι το οποίο αποδεικνύει και την δύσκολη θέση στην οποία βρίσκεται η κυβέρνηση, που ήξερε τα ονόματα ο κύριος Τσίπρας, όταν αυτά έχουν γίνει δημοσίως γνωστά εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Είναι σαν να λέμε, κύριε Παπακυριαζόπουλε, να γίνει μια δολοφονία και να κατηγορούμε αυτό που να λέει αυτός ο άνθρωπος δολοφονήθηκε. Και να προσπαθούμε να καλύψουμε τον δολοφόνο. Δυστυχώς εδώ και 3,5 χρόνια με αυτή την υπόθεση, η οποία έχει ηθικές, πολιτικές αλλά και θεσμικές διαστάσεις, καθώς πλήττει το ίδιο το δημοκρατικό πολίτευμα, η κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός αλλά και όλοι οι βουλευτές είναι εκτεθειμένοι. Σήμερα είχαν την ευκαιρία να διαλέξουν την οδό, να έχουν την επιλογή υπέρ της δημοκρατίας και όχι υπέρ της εκτροπής. Είναι ανήκουστα όλα αυτά που συμβαίνουν. Δεν αξίζουν σε μια δημοκρατική χώρα του 21ου αιώνα. Έχουν κάνει ρεζίλη τη χώρα μας και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Να θυμίσω ότι έγινε το προηγούμενο διάστημα με την Επιτροπή Πέγκα, η οποία έλεγε ότι βλέπει ότι η υπόθεση αυτή εκπορευότανε από την κυβέρνηση και το Μέγαρο Μαξίμου. Και ο Πρωθυπουργός τι λέει? Μας είπανε ότι 2 μέρες μετά την αποκάλυψη της παρακολούθησης του κυρίου Ανδρουλάκη, ο Πρωθυπουργός απέπεμψε τους στενούς του συνεργάτες, τον διευθυντή του γραφείου του, τον κύριο Δημητριάδη, και τον διοικητή της ΕΥΠ, τον κύριο Κοντολέον. Εάν δεν γινόταν παρακολουθήσεις, γιατί οι άνθρωποι αυτοί αποφεύγουν? Πάντως, κυρία Τελιγιορίδου, αυτό που λέει να τελειώσω μόνο με αυτό. Αυτό αποδεικνύει την παραδοχή των υποκλοπών και των παρακολουθήσεων. Και το ερώτημα που τίθεται είναι, επειδή απομακρύνθηκαν από δίπλα του, τουλάχιστον δημόσια, γιατί δεν ξέρουμε τι σχέσεις υπάρχουν, επειδή απομακρύνθηκαν, έχει τελειώσει το θέμα? Θα υπάρχει δικαστική διερεύνηση? Θα τιμωρηθούν οι άνθρωποι αυτοί που, εγώ θα σας πω, ο Πρωθυπουργός δεν ήξερε που εκθέσαν τον Πρωθυπουργό? Και πώς ο Πρωθυπουργός δεν ήξερε όταν ο ίδιος ήταν υπεύθυνος να έχει την εποπτεία της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών? Ή είναι ανίκανος ή είναι επικίνδυνος. Δεν μπορεί να συμβαίνει κάτι άλλο. Κυρία Τελιγιορίδου, πάντως αυτό που λέει η κυβέρνηση, ότι πώς είναι δυνατόν, δηλαδή υπονοεί ότι υπήρχε κάποια υπόγεια συνεννόηση μεταξύ του κυρίου Τσίπρα και του κυρίου Ράμου. Διότι 6 ονόματα έστειλε ο κύριος Τσίπρας στην επιστολή που δημοσιοποίησε, 6 απαντήσεις θετικές από την πλευρά του κύριου Ράμου. Σας είπα και πριν ότι τα ονόματα αυτά έχουν γίνει γνωστά και έχουν δημοσιοποιηθεί εδώ και πολύ καιρό και από μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η κυβέρνηση ουδέποτε αφισβήτησε την παρακολούθησή τους και τώρα, για να μην απαντήσει επί της ουσίας, βάζει αυτό το τεχνικό υποτίθεται ζήτημα για να αποφύγει των ευθυνών της. Και ξέρετε, έχουμε ακούσει τόσα πολλά για αυτή την υπόθεση. Από την μια είναι νόμιμες επισυνδέσεις. Από την άλλη μας είπανε ότι είναι αυτονομημένα ρυπαρά δίκτυα. Δεν μπορεί να ισχύουν και τα δύο. Αυτά είναι αντιφατικά και παράλογα. Υπάρχει ευθύνη. Η ευθύνη αυτή έχει τη σφραγίδα της Νέας Δημοκρατίας, ιδιαίτερα σήμερα με τις 100
56 ψήφους που πήρε η κυβέρνηση στην πρόταση Μομφής, που λένε ουσιαστικά καλώς γίνονται οι παρακολουθήσεις, και έχει και την υπογραφή του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη, που έχει την εποπτεία της ΕΥΠ. Είναι τραγική αυτή η εικόνα της χώρας σε αυτή την εποχή που ζούμε. Κύριε Αποστολόπουλε, η όλη υπόθεση, για να το θυμίσουμε, ξεκίνησε από την αποκάλυψη ότι το τηλέφωνο του κυρίου Νίκου Ανδρουλάκη είχε μολυνθεί, είχε γίνει απόπειρα να μολυνθεί με το λογισμικό Predator. Αυτό έγινε στον έλεγχο της Ευρωβουλής και από εκεί άρχισε να ξετυλίγεται το κουβάρι. Σήμερα ο κύριος Κατρίνης, ο επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ, είπε ευθέως ότι και το Predator και η ΕΥΠ ήταν μέρος της παρακολούθησης που εκπορευόταν από το κράτος, τέλος πάντων, από την κυβέρνηση. Κύριε Παπακυριακόπουλε, πριν απαντήσω σε αυτό που είπατε, θέλω να πω κάτι πολύ σημαντικό. Θεωρώ ότι η σημερινή συζήτηση στο Κοινοβούλιο δεν τιμά κανένα από τα δύο μεγάλα κόμματα, διότι διεξήχθη σε ένα κλίμα νοσηρότατο, με αδιανόητους χαρακτηρισμούς εκατέρωθεν. Είναι πραγματικά ντροπή η εικόνα αυτή του Κοινοβουλίου και διώχνει τον κόσμο από την πολιτική, διώχνει τους νέους ανθρώπους και βεβαίως οθεί και πολλούς συμπολίτες μας στα άκρα, προσπαθώντας να βρουν διέξοδο, και θα πρέπει να το σκεφτούν πάρα πολύ καλά αυτό και οι δύο πολιτικοί αρχηγοί που μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία. Από εκεί και πέρα, θέλουμε να πούμε ότι εμείς πρωτοστατήσαμε στην αποκάλυψη αυτής της θεσμικής εκτροπής, γιατί πρόκειται περί θεσμικής εκτροπής. Ο Πρωθυπουργός έχει συγκεκριμένες ευθύνες. Να μην ξεχνάμε ότι βρίσκεται η ΕΥΠ υπό καθεστώς εποπτείας του. Άρα δεν δικαιούται να μην γνωρίζει ότι παρακολουθούνταν σημαντικοί πυλώνες του πολιτικού συστήματος και πρόσωπα με θεσμική αφετηρία, θεσμικές ιδιότητες, όπως βέβαια είναι και ο πρόεδρός μας ο Νίκος Ανδρουλάκης. Εάν το αγνοεί, γιατί πρώτον δεν αποκαλύπτει τους λόγους της παρακολούθησης του Νίκου Ανδρουλάκη και των άλλων βέβαια παρακολουθούμενων, να αφήσουμε αυτά περί νόμιμων επισυνδέσεων. Εδώ μιλάμε για παρακολουθήσεις. Και ας αφήσουμε και τους λόγους εθνικού συμφέροντος να μας πούν ποιοι είναι οι λόγοι του εθνικού συμφέροντος για τις παρακολουθήσεις αυτές. Είναι εξοργιστικό πραγματικά, γιατί αν ο Πρωθυπουργός αγνοεί, γιατί αν έχετε αυτούς οι οποίοι δεν τον ενημέρωσαν, γιατί δεν τους διώκει αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι ας πούμε θεωρητικά ότι δεν τον ενημέρωσαν, αν και είναι σίγουρο ότι αποκλείεται να παρακολούθησε έναν πολιτικό αρχηγό χωρίς να είναι εν γνώση του Πρωθυπουργού. Επομένως, ο κύριος Μητσοτάκης ενέχεται για συγκάλυψη σκανδάλου, ενέχεται για συνεχιζόμενες επιθέσεις κατά Προέδρου Ανεξάρτητης Αρχής. Ο Πρόεδρος της Ανεξάρτητης Αρχής, όπως ξέρετε και εσείς, έχει οριστεί με αυξημένη πλειοψηφία και όπως και κάνει ο άνθρωπος τη δουλειά του. Οπότε δεν θεωρείτε ότι ήταν κομματικά υποκινούμενος ο κύριος Ράμος? Μα καταρχήν πρέπει να σεβόμαστε, όχι κομματικά υποκινούμενος. Πρέπει ο άνθρωπος προσπαθεί να κάνει τη δουλειά του, προσπαθεί να αποκαλύψει, να απαντήσει στα ερωτήματα τα οποία τίθενται. Είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα και είναι πρόεδρος ανεξάρτητης αρχής. Ή σεβόμαστε ή δεν σεβόμαστε τις ανεξάρτητες αρχές και τις επιλογές των προσώπων, οι οποίες γίνονται από την ίδια την κυβέρνηση στο κάτω-κάτω της γραφής. Επίσης, ο Πρωθυπουργός ενέχεται και για την προστασία, όπως φαίνεται, παραγόντων που σχετίζονται με παράνομα λογισμικά. Με το Predator, για παράδειγμα, τίποτα. Δεν έχουμε δει στην ουσία καμία απάντηση. Αντιθέτως, παρακολουθούμε στελέχη της Νέας Δημοκρατίας που προσπαθούν να σώσουν την κατάσταση, που λέει την παροιμία, ο λαός μας όποιος δεν θέλει να ζυμώσει, 5 μέρες κοσκινίζει. Ανακατεύουν σε ένα μήλο 1000 πληροφορίες, πράγματα, πώς να το πούμε, χωρίς περιεχόμενο στην ουσία, και από εκεί και πέρα προσπαθούν να συγκαλύψουν μια κατάσταση και να βοηθήσουν τον Πρωθυπουργό να διασωθεί. Αυτό είναι αδιανόητο, και να μην ξεχάσουμε ότι σήμερα έγινε και μια κατάπτυστη αναφορά στο υποτιθέμενο Βρώμικο 89, που ξέρουμε ότι έχει δικαιωθεί ο Ανδρέας Παπανδρέου για εκείνες τις κατηγορίες, οι οποίες είχαν γίνει με συνέργεια Νέας Δημοκρατίας και του τότε ΣΥΡΙΖΑ, συνασπισμού της αριστεράς, της ευρύτερης, έτσι. Και φτάσαμε στο σημείο σήμερα να ανασύρονται από τους ίδιους τους εφιάλτες τέτοιες εποχές. Είναι αδιανόητο πραγματικά να υπάρχει αυτό το θράσος από τη μεριά κυρίως του Πρωθυπουργού, και βεβαίως και στο παιχνίδι αυτό έχει μπει δυστυχώς και ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Λοιπόν, με αυτά τα δεδομένα,
Θα πρέπει να δοθούν ξεκάθαρες απαντήσεις. Θα κλείσω σε αυτό το σημείο. Δεν υπάρχει τίποτε άλλο. Δεν χρειάζεται τίποτε άλλο, ούτε υπερβολικές αναλύσεις, ούτε να ανακυκλώνουμε τα ίδια και τα ίδια. Απαντήσεις χρειάζονται, τις οποίες οφείλει να δώσει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Κύριε Βιλιάρδο. Εγώ δεν θα αναφερθώ καθόλου στο δικαστικό και αστυνομικό πλαίσιο όλες αυτές τις υπόθεσεις. Νομίζω υπόθηκαν αρκετά. Ούτε θα αναφερθώ καθόλου στο ιστορικό, αφού οι συνάδελφοι είπαν σχεδόν τα πάντα πάνω σε αυτό το θέμα. Θα αναφερθώ μόνο στην διαδικασία που είδα, αυτή τη διαδικασία των, σε αυτά μάλλον που μου έκαναν γενικότερα εντύπωση. Πρώτα μου έκανε εντύπωση η διαδικασία που ακολουθήθηκε αυτές τις τρεις μέρες. Βλέπαμε καταρχήν να έρχονται οι υπουργοί της Νέας Δημοκρατίας και να αναφέρονται στο υπουργικό της έργο, όπως ακριβώς είχαμε δει ένα μήνα πριν κατά την συζήτηση του προϋπολογισμού. Δεν το κατάλαβα καθόλου. Ήταν τελείως διαφορετικό το θέμα της συζήτησης. Προσπάθησα να καταλάβω τι ακριβώς ήθελε να πει η κυβέρνηση. Δεν κατάλαβα απολύτως. Νομίζω ότι λέτε πολλά περισσότερα από αυτά που. Ότι εννοείτε πολλά περισσότερα από αυτά που λέτε, κύριε Βιλιάρδο. Ναι, όσον αφορά γενικότερα την εικόνα της Βούλης, θα σας πω μόνο. Ήταν πραγματικά τραγική και όχι μόνο την τελευταία μέρα, όλες τις προηγούμενες ημέρες. Θα σας πω μόνο αυτό που θυμάμαι, που άκουσα από τον κύριο Γεωργιάδη να αναφέρεται σε Λούκι Λουκ, Ράνταν Πλάν για τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Μαραβέγια να χαρακτηρίζει τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ πιθήκους. Ήταν πράγματα τα οποία είναι ακατανόητα και δεν πρέπει να συμβαίνουν ποτέ. Γι' αυτό το λόγο, βέβαια, κανείς δεν παρακολουθεί τι συμβαίνει στη Βουλή. Το άλλο που μου έκανε εντύπωση ήταν αυτό το απερίγραπτο του κύριου Γεραπετρίτη, το ένοχος ενόχο ουπής, ή κάπως έτσι δεν θυμάμαι καλά. Ένοχος ενόχο ουπής. Ναι, ναι, ακριβώς, που χρησιμοποιεί τα αρχαία ελληνικά και την καθαρέφουσα για να μας πει τι, ότι γίνεται, προσπαθούσε να, μεταξύ των δύο κομμάτων γινόταν συμψηφισμός με προηγούμενες του ενός ή του άλλου. Το ένα κόμμα έλεγε ότι μα έχετε κάνει κι εσείς τα ίδια, το άλλο κόμμα έλεγε μα τώρα εσείς φταίτε που κάνετε τέτοια. Γενικότερα γινόταν μια προσπάθεια συμψηφισμού και αυτό ακριβώς έδωσε να εννοηθεί ο κύριος Γεραπετρίτης, το οποίο έκανε μεγάλη εντύπωση σε όλο τον κόσμο. Ήταν κάτι που γελάσαμε όλοι σε τελική ανάλυση. Το τρίτο που μου έκανε εντύπωση ήταν ο κύριος Κωστής Χατζηδάκης, ο οποίος χειροκροτούσε. Πραγματικά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί ειδικά όσον αφορά την επισύνδεση, παρακολούθηση, υποκλοπή, όπως θέλετε πείτε το, του κυρίου Χατζηδάκη, ξέρουμε πολύ καλά ότι έγινε επί 8 μήνες. Το αποτέλεσμα ήταν να μεταφερθεί ο κύριος Χατζηδάκης από το Υπουργείο Ενέργειας στο Υπουργείο Εργασίας. Άρα η υποκλοπή που έγινε και η παρακολούθηση του κυρίου Χατζηδάκη είχε αποτέλεσμα. Είναι ξεκάθαρο. Είχε αποτέλεσμα. Μετατέθηκε, μάλλον μεταφέρθηκε, έφυγε από το Υπουργείο Ενέργειας και όλοι ξέρουμε καλά ότι με το Υπουργείο Ενέργειας δουλεύει, εργάζεται πολύ στενά το καρτέλ της ενέργειας, άρα κάποια σχέση φαίνεται ότι έχει με το συγκεκριμένο θέμα. Στην προκειμένη λοιπόν περίπτωση ήταν ξεκάθαρη η κατάσταση. Το άλλο, εμείς πιστεύουμε ότι είναι αυτές οι επισυνδέσεις με τον τρόπο που έχουν γίνει, υποκλοπές γενικότερα, ότι αποτελούν οπωσδήποτε σε κάθε περίπτωση θεσμική εκτροπή. Και από ό,τι έχω μελετήσει και έχω διαβάσει και πιστεύω ότι είναι έτσι αυτά τα πράγματα, έχουν θέμα με την εθνική μας ασφάλεια, με το κράτος δικαίου και με το Σύνταγμα. Ειδικά όσον αφορά την εθνική ασφάλεια, που μπορεί να το κρίνει ο καθένας μας, όταν παρακολουθείται η ηγεσία, η στρατιωτική ηγεσία της χώρας, μάλιστα σε μια τέτοια εποχή και με τους κινδύνους που έχουμε από την Τουρκία, εγώ το θεωρώ τελείως απαράδεκτο. Είτε πώς είναι δυνατόν να μην έχει εμπιστοσύνη η κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός, στην στρατιωτική ηγεσία της χώρας και ταυτόχρονα πιστεύει για οικονομικούς λόγους ή για οτιδήποτε έχει ακουστεί και ταυτόχρονα πιστεύει ότι μπορούν να περασπίσουν τη χώρα. Δεν ταιριάζει το ένα με το άλλο. Είναι τελείως αντικρουόμενα αυτά τα δύο. Άρα σε αυτό το κομμάτι φαίνεται καθαρά πώς έχει εξελιχθεί η κατάσταση. Και τέλος, εμείς υπερψηφίσαμε την πρόταση μομφής, όχι όμως μόνο για το θέμα των υποκλοπών, αλλά γενικότερα για την κυβέρνηση. Γιατί ο τρόπος που διαχειρίζεται τη χώρα η συγκεκριμένη κυβέρνηση είναι εξοργιστικός. Όσον αφορά την οικονομία, τα εθνικά, την παιδεία, την υγεία, όλα τα υπόλοιπα. Για όλα αυτά υπερψηφίσαμε την πρόταση μομφής και όχι μόνο για τη συγκεκριμένη θεσμική εκτροπή, η οποία φυσικά δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Μάλιστα. Κύριε Καραγκούνη, θα απαντήσετε στους ακούστηκαν. Απλά θέλω να κάνω μία ερώτηση. Είπατε για παράνομο λογισμικό λίγο πριν. Πώς μπορεί ένα λογισμικό να είναι παράνομο και την ίδια στιγμή να εξάγεται με άδεια του ελληνικού κράτους στο εξωτερικό? Ως εταιρεία υπήρξε προϊόν το οποίο ήθελε να εξαχθεί και να πουληθεί σε μια άλλη χώρα. Και με αυτή την έννοια το είδε το Υπουργείο Εξωτερικών.
Γι' αυτό μάλιστα και έγινε και μια ΕΔΕ να δουν ακριβώς πώς εξειδικεύτηκε αυτό το προϊόν που έφυγε στο εξωτερικό. Αλλά δεν μπορούσε να απαγορευτεί προφανώς, γιατί ήταν ένα προϊόν που ζητούσε άδεια από το Υπουργείο Εξωτερικών να φύγει οποιοδήποτε εμπόρευμα να φύγει στο εξωτερικό. Γι' αυτό μάλιστα και έγινε τότε, αν θυμάστε καλά, η συγκεκριμένη ΕΔΕ, για να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Αλλά ως εμπορική πράξη, καταλαβαίνετε, δεν ήταν μια παράνομη πράξη. Δεν μπορούσε, ας πούμε, το Υπουργείο να πει όχι. Με αυτή την έννοια το λέω. Τώρα, πάμε όμως στην ουσία. Εγώ δεν άκουσα απαντήσεις, κύριε Παγκυριακόπουλε. Όχι γιατί περιμένουμε από τους καλούς συναδέλφους να απαντήσουν. Τους ή άλλους, αυτά είναι ζητήματα τα οποία πρέπει να απαντήσει επίσημα ο ΣΥΡΙΖΑ για τα θέματα τα οποία είπαμε. Αλλά πριν φτάσω εκεί, θέλω να πω το εξής. Γιατί τέθηκε από όλους τους συνομιλητές τι ακριβώς και για ποιο λόγο έγιναν αυτές οι τόμιες επισυνθέσεις. Και επειδή πάντα, γι' αυτό ανέφερα και το πλαίσιο νωρίτερα, των νόμιμων επισυνθέσεων, στις οποίες, όπως ξέρετε πολύ καλά, είναι ο εισαγγελέας ο οποίος αποφασίζει, και μάλιστα, όπως είπα και πριν, εισαγγελής, όχι ένας εισαγγελέας, κατά καιρούς πάρα πολύ εισαγγελής, και κυρίως νόμιμες επισυνθέσεις που θα επαναλάβω, κύριε Παγκυριακόπουλε, που δεν εκτείνονται μόνο από το 19 και μετά. Εκτείνονται σε πολιτικά πρόσωπα και πριν το 19. Πιθανότατα όλοι να θέλουμε να μάθουμε. Και δεν το λέω συμψηφιστικά, κύριε Βιλιάρδο. Όλοι θα θέλουμε να μάθουμε για ποιο. Όχι, εσείς δεν έχετε ένα εύλογο ερώτημα γιατί παρακολουθούνται πρώην υπουργοί του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ αν έχω ένα ερώτημα. Φυσικά. Ναι. Όχι, έτσι πράγματι. Το λέω λοιπόν, εάν μπούμε σε μια τέτοια λογική, κανένα πρόβλημα, να τα συζητήσουμε όλα. Ας βγει λοιπόν η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, ας βγουν και εισαγγελείς για να πούμε συνολικά, να δούμε τι ακριβώς γίνεται ή ποιοι παράγοντες ή υπηρεσιακοί παράγοντες τα τελευταία 10-20 χρόνια παρακολουθούνται και για ποιο λόγο. Αυτή είναι όμως μια άλλη τύπο κουβέντα που πρέπει να κάνουμε και να αποφασίσουμε τι είδους εθνική. Πριν αλλάξετε θέμα, κύριε Καραγκούνη, λίγο για να καταλάβουμε. Δηλαδή, η εισαγγελέας ή ο εισαγγελέας, ο προκάτοχος της κυρίας Βλάχου ή η εισαγγελής, τέλος πάντων, πήραν την απόφαση να παρακολουθήσουν τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων. Όχι. Περιμένετε. Ένας εισαγγελέας, για να αποφασίσει να βάλει την υπογραφή του σε μια νόμιμη επισύνδεση, σας το λέω όχι γιατί ξέρω κάτι, απλά σας ερμηνεύω, μάλλον παραθέτω το νόμο. Αυτό προβλέπει ο νόμος. Ο νόμος τι λέει? Ότι ο εισαγγελέας κάνει βασική και ουσιαστικό έλεγχο του φακέλου όταν λάβει μια εντολή από διαφόρους υπηρεσιακούς παράγοντες της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, υπάρχουν πολλοί υπογράφοντες, και εγκρίνει το αν πρέπει να γίνει μια επισύνδεση ή δεν πρέπει να γίνει. Οπότε, γι' αυτό λέμε ότι τώρα ψάχνει η ανεξάρτητη δικαιοσύνη να μας πει ακριβώς πιθανότητα για ποιο λόγο γίναν όλα αυτά ή υπό ποιες συνθήκες. Αλλά εδώ μιλάμε για νόμιμες επισύνδεσεις. Αυτό που μπορώ να σας πω μόνο, κύριε Παγκυριακόπουλε, είναι θα μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση τρεις διαφορετικοί εισαγγελείς, οι οποίοι μάλιστα δεν είναι καθοδηγούμενοι από την κυβέρνηση. Το αντιλαμβάνεστε αυτό που σας λέω. Προφανώς υπήρξαν κάποια πολύ συγκεκριμένα στοιχεία που δόθηκαν και αυτοί ενέκριναν. Και σας λέω, δεν είναι μία εισαγγελέας, έτσι, για να μην υπό μία ένα αυτήνωτε διάφορες. Άρα γιατί στοχοποιείται η συγκεκριμένη εισαγγελέας? Γιατί στοχοποιήθηκε και από τον κύριο Τσίπρα από το βήμα της Βουλής? Υπάρχει κάτι άλλο που δεν γνωρίζουμε? Και αν θυμάμαι καλά, είχε επιλεγεί με οριακή πλειοψηφία για την ΕΕΠ. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω με 7-6. Δεν το ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Εγώ ξέρω πότε ανέλαβε η υπηρεσία η συγκεκριμένη εισαγγελέας. Και δεν το ξέρω γιατί μου το είπε κάποιος, το ξέρω γιατί είναι ανεπτυμένο αυτό. Δείτε πότε για να λάβει ο καθένας υπηρεσία. Δεν το λέω αυτό όμως για να ρίξω κάποια ευθύνη σε κάποιον άλλον ή σε κάποιους άλλους. Λέω ότι η κυβέρνηση δεν καθοδηγεί τους εισαγγελείς. Προφανώς, για να απαντήσω το ερώτημά σας, έγινε ένα αίτημα από την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Αξιολογήθηκε από τους εισαγγελείς, έγινε η έγκριση της νόμιμης επισύνδεσης. Μόνο εκεί μπορούμε να μείνουμε. Ποιος μπορεί να ελέγξει για ποιο λόγο γίνανε όλα αυτά? Μόνο η ανεξάρτητη δικαιοσύνη, η οποία τρέχει αυτή τη στιγμή την έρευνα. Αλλά θα σας απαντούσα, όχι κύριε Βιλιάρδο, συμψηφιστικά, ότι υπήρχαν και άλλες νόμιμες επισύνδεσεις στο παρελθόν. Πολιτικών προσώπων. Του Άγιε Θεά. Υπήρχαν κι άλλες. Να σας πω κάτι, κύριε Βιλιάρδο. Δεν ξέρω αν ήταν του Άγιε Θεά. Εγώ ξέρω ότι ήταν πρώην υπουργών σίγουρα. Και επίσης γνωρίζω ότι μπορεί να είναι και άλλοι κρατικών λειτουργών που ποτέ δεν ξέρουμε. Και ξέρετε γιατί δεν ξέρουμε, κύριε Βιλιάρδο? Γιατί τώρα μπαίνουμε στην ουσία της υπόθεσης. Γιατί δεν μπορούμε να έχουμε γνώση σε αυτούς τους φακέλους? Κανείς μας από εμάς. Και ούτε πρωθυπουργός, ούτε πρόεδρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης, κανείς. Και γι' αυτό σας ρωτάμε, γι' αυτό ρωτάμε και το ΣΥΡΙΖΑ. Πόσο ο κύριος Τσίπρας πήρε φάκελο που δεν ήξερε κανείς άλλος πολιτικός αρχηγός,
και δεν ήξερε κανείς άλλος και με ποιο τρόπο ανίχνευσε τα συγκεκριμένα ονόματα. Γιατί, θα σας πω κάτι κύριε Παπακυριακόπουλε, από το 2003 που λειτουργεί η ανεξάρτητη αρχή αυτή, η ΑΔΑΕ, ουδέποτε έχει δώσει προσωποποιημένα στοιχεία και μάλιστα χωρίς τη συνένεσή τους. Οπότε για να σας απαντήσω κύριε Βιλιάρδο, δεν μπορώ να ξέρω εγώ από το 2003 ποιος έχει παρακολουθηθεί με νόμιμη επισύνδεση και ποιοι είναι αυτοί, και αν είναι και άλλος ΑΓΕΘΑ ή δεν είναι, διότι δεν μπορώ να έχω πρόσβαση σε αυτά τα στοιχεία. Και αυτό που τίθεται λοιπόν επιτακτικά να μας πει ο κύριος Τσίπρας είναι πώς είχε πρόσβαση σε αυτά τα στοιχεία, που είναι απόρριτα. Ξέρετε πάντως ποιο είναι το ερώτημα, κύριε Καραγκούνη, για το απόρριτο που είπατε. Θα το ακούσω. Έχουμε για παράδειγμα την επισύνδεση, την νόμιμη επισύνδεση, όπως είπε ο κύριος Πρωθυπουργός, για τον κύριο Νίκο Ανδρουλάκη. Δεν έχουμε μάθει ούτε γιατί τον παρακολουθούσαν, ούτε με ποιον μιλούσε, ούτε ποιο ήταν το περιεχόμενο. Ενώ αντίθετα για τον κύριο Πιτσιόρλα, του οποίου η παρακολούθηση έγινε το 2015, έγιναν φίλο και φτερό ακόμα και η τελευταία συνομιλία που είχε. Προσέξτε, αυτό δεν είναι λίγο αντιφατικό? Προσέξτε, κύριε Παγκυριακόπουλε, όλα είναι προβληματικά. Και αυτό είναι προβληματικό. Όπως και άλλοι δύο υπουργοί που παρακολουθούνταν από το ΣΥΡΙΖΑ είναι και αυτά προβληματικά. Όλα είναι προβληματικά, υπό μία έννοια. Αλλά ξέρετε κάτι, θα το κρίνουμε εμείς οι δύο αυτό το πράγμα? Τι είναι? Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Γι' αυτό έχει πει η ελληνική πολιτεία και όχι αυτή η κυβέρνηση συνολικά. Ότι όταν μπαίνουμε σε μια περίπτωση νόμιμης επισύνδεσης, γι' αυτό θα πρέπει να αποφασίζει πάντα η δικαιοσύνη. Γιατί πάντα ο εισαγγελέας, και μάλιστα με διπλό φίλτρο, μέχρι πρόσφατα είχε διπλό φίλτρο, μετά το άλλαξε ο ΣΥΡΙΖΑ, και βέβαια επανήλθε τώρα, το κοιτάγανε με πολύ μεγάλη υπευθυνότητα δύο εισαγγελείς και δεν βάζουν σίγουρα την υπογραφή τους έτσι, χωρίς να έχουν κάποια συγκεκριμένη, μια συγκεκριμένη σταχυολόγηση των πραγμάτων. Δεν το λέω γιατί ξέρω κάτι, αλλά μπορώ απλά να καταλάβω ότι ένα εισαγγελέα για να βάλει μια υπογραφή και μετά να εγκριθεί από έναν άλλο εισαγγελέα, προφανώς υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα στοιχεία. Αλλά αυτή είναι κουβέντα, κύριε Παπακυριακό, που πρέπει να την κάνουμε δημόσια, επαναλαμβάνω. Και να έχουμε πρόσβαση σε στοιχεία που απαγορεύεται να έχουμε. Νομίζετε ότι αυτό το βλέπουν με σοβαρό τρόπο οι αντίπαλοι μας, οι εχθροί μας στο εξωτερικό? Δεν νομίζω το βλέπουν με. Καλά, βέβαια. Και μόνο που τίθεται θέμα ότι πρέπει να βάλουμε κι άλλον εισαγγελέα για να ελέγχει τον εισαγγελέα, πρέπει να φύγουμε, να αλλάξουμε χώρα. Καλά, αυτό δεν είναι κακό. Ένα ηχέγγυο παραπάνω και ο Παγιακόπουλος δεν είναι κακό. Σε αυτό δεν νομίζω ότι διαφωνεί κανένας. Γιατί ας πούμε ότι κάποιος έκανε λάθος. Ένας μπορεί να έκανε λάθος, αλλά δύο έκαναν λάθος. Και όλοι οι υπηρεσιακοί παράγοντες. Σας ακούω, κύριε Βιλιάρδο. Να πάμε στην κυρία Τελιγιορίδου. Δεν είπε κάτι ο κύριος Βιλιάρδος. Η κυρία Τελιγιορίδου θέλει να πάρει το λόγο. Ουδέποτε από το 2003 και μετά που έγινε η ανεξάρτητη αρχή, είχαμε μια τέτοια κατάσταση στη χώρα με την κυβέρνηση να πιάνεται με τον κοριό στο αυτί. Η Νέα Δημοκρατία, όσο και αν μπορεί, όσο και αν προσπαθεί να αποφύγει να δώσει απαντήσεις, θα τις δώσει. Θα μας πει γιατί παρακολουθούσε τον υπουργό της, τον κύριο Χατζηδάκη. Πού θα τις δώσει, κυρία Τελιγιορίδη? Γιατί αυτό που είπε ο κύριος Καραγκούνης, εγώ το θεωρώ σωστό. Μεταξύ μας θα το λύσουμε, αφού η δικαιοσύνη δεν πρέπει να πάει. Η κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη να αφήσει να λειτουργήσει κανονικά όλη η διαδικασία και στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας στη Βουλή, ώστε να δοθούν οι απαντήσεις που πρέπει αρμοδίως. Θα απαντήσει. Γιατί παρακολουθούσε τον κύριο Χατζηδάκη, που είναι υπουργός της? Υπήρχαν λόγοι εθνικής ασφάλειας? Έχουμε έναν υπουργό της σημερινής κυβέρνησης από τον οποίο κινδυνεύει η εθνική ασφάλεια? Θα μας πει γιατί παρακολουθούσε τον αρχηγό του ΓΕΘΑ, τον κύριο Φλόρο. Θα μας πει γιατί παρακολουθούσε τον αρχηγό του ΓΕΣ, τον κύριο Λαλούση. Θα μας πει γιατί παρακολουθούσε τους υπεύθυνους των εξοπλιστικών προγραμμάτων από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Είναι όλοι αυτοί οι στρατιωτικοί επιτελείς επικίνδυνοι για την εθνική ασφάλεια και τους διατηρεί στη θέση της? Θα μας πει γιατί παρακολουθούσε τον αρχηγό του Τρίτου Κόμματος, τον κύριο Ανδρουλάκη. Σε λίγο καιρό θα έχουμε εκλογές. Δεν θα πρέπει να γνωρίζουμε αν ο κύριος Ανδρουλάκης είναι επικίνδυνος για την εθνική ασφάλεια? Θα αφήσει ο κύριος Μητσοτάκης τον ελληνικό λαό να επιλέξει ένα πρόσωπο στο οποίο αφήνει τη σκιά ότι τον παρακολουθούσε για λόγους εθνικούς? Η κατάσταση αυτή είναι πάρα πολύ σοβαρή. Δυστυχώς η ΕΕΠ με την κυβέρνηση αυτή έχει γίνει ένας μηχανισμός κομματικού συμφέροντος. Για να τους παρακολουθούσε γιατί υπήρχαν λόγια εθνικής ασφάλειας ή για να τους εκβιάζει.
Και εκτός όλων αυτών, έφερε στη χώρα και το παράνομο λογισμικό, το Πρέταντορ, και όχι μόνο αυτό, έκανε και τη χώρα κέντρο διακίνησής του και κέντρο εκπαίδευσής του. Έχει αποκαλυφθεί ότι ακόμη και αστυνομικοί από την ΕΕΠ ασχολούνταν με το Πρέταντορ. Γιατί το λέτε εκτός όλων αυτών. Το λέτε και εσείς παράνομο. Το είπε και ο κύριος Καραγκούνης παράνομο. Πώς είναι παράνομο όταν γίνεται εκπαίδευση ιδιοκτικών αρχών, όταν γίνεται εξαγωγή από τη χώρα μας? Γιατί είναι παράνομο? Παράνομο είναι αν έχει πουληθεί σε κάποιον τρίτο. Δεν πουλήθηκε στη Μαδαγασκάρη, κύριε Παπακυριακόπουλε, με άδεια. Με άδεια από το Υπουργείο Εξωτερικών, από τον κύριο Σμυρλή. Να μας δώσει λοιπόν όλες αυτές τις εξηγήσεις. Εμείς θέτουμε ερωτήματα στα οποία δεν μπορεί να υπάρχει υπεκφυγή. Και αποκαλύφθηκε πέραν όλων των άλλων και τις προηγούμενες μέρες από ειδησιογραφικό κανάλι ότι η κυβέρνηση και από το 2018, δηλαδή αυτό είναι μία τακτική που την ακολουθεί και πριν γίνει κυβέρνηση και πριν γίνει πρωθυπουργός ο κύριος Μητσοτάκης, συνεργαζότανε με τη ρουμάνικη εταιρεία Μαγιορίτας, η οποία επεξεργάζεται προσωπικά δεδομένα για να κάνει στοχευμένες διαδικτυακές καμπάνιες και να επηρεάσει το εκλογικό αποτέλεσμα. Και η ίδια εταιρεία καφιέται ότι βοήθησε στην εκλογή της Νέας Δημοκρατίας μέσα από αυτή τη δράση. Είναι ή δεν είναι όλα αυτά παρακρατικές λογικές? Πάντως το 2018 κυβέρνηση ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, κυρία Τελιγιορίδου. Και συνεργαζότανε. Από ό,τι φαίνεται, ο κύριος Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία ακολουθούν υπόγειες διασυνδέσεις για να κάνουν τη δουλειά τους. Αλλά αυτό δείχνει και την λογική τους. Το πώς αξιοποιούν τις παρακολουθήσεις και τις υποκλοπές, είτε για να εκβιάζουν, είτε για να παρασύρουν την κοινή γνώμη, να επηρεάζουν το εκλογικό αποτέλεσμα. Αυτό όμως είναι ένα κέριο πλήγμα στη δημοκρατική λειτουργία του πολιτεύματος, στο κράτος δικαίου, και ξεφεύγει από τα συνταγματικά όρια. Είναι υπόλογος ο κύριος Μητσοτάκης. Και είναι υπόλογος γιατί η ΕΕΠ είναι υπό την εποπτεία του. Και μάλιστα ήθελε να την ελέγχει σε τέτοιο βαθμό που έβαλε και πρόσωπο, διοικητή της ΕΕΠ, που δεν πληρούσε τα κριτήρια και άλλαξε και τον νόμο. Και όταν έγινε η πρώτη αποκάλυψη της πρώτης παρακολούθησης του κυρίου Κουκάκη, άλλαξε και τον νόμο και έφερε νομοθετική ρύθμιση να μην μπορεί η ΑΔΑΕ να ενημερώνει. Και η κυρία Βλάχου ήρθε στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας και επικαλέστηκε το απόρριτο και είπε και το ότι είναι ανέλεγκτη και δεν έχει να δώσει πουθενά αναφορά ούτε στη Βουλή ούτε στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας. Και οι παρακολουθήσεις καλά κρατούν. Και κανένας από την κυβέρνηση λέει πως δεν έχει ευθύνη. Η ευθύνη είναι του Πρωθυπουργού και από σήμερα και συλλογική. Γιατί τώρα ξέρουν. Κύριε Αποστολόπουλε, η ευθύνη είναι του Πρωθυπουργού, λέει η κυρία Τελιγιορίδου. Μίλησε για ειδικό δικαστήριο ο κύριος Αλέξης Τσίπρας, το ίδιο και ο κύριος Γιάννης Ραγκούσης. Το ΠΑΣΟΚ, τι θέση θα πάρει σε μια ενδεχόμενη τέτοια τροπή? Βλέπετε ποινικές ευθύνες στην πολιτική ηγεσία τη σημερινή? Κύριε Παπακυριακόπουλε, εγώ βλέπω το εξής. Υποτίθεται ότι η Ελλάδα ανήκει, είναι μια δυτική χώρα, μια δυτικοευρωπαϊκή χώρα με τον ανάλογο πολιτικό πολιτισμό. Ποιος είναι αυτός ο πολιτισμός? Είναι ο πολιτισμός, ας πούμε, για παράδειγμα, που έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, που βρέθηκαν απόρριτα έγγραφα στο σπίτι των δύο προέδρων, και του Ντόναλντ Τραμπ και του Τζο Μπάιντεν, και που βεβαίως συγκαλούνται επιτροπές του Κογκρέσου, όπως τις επιτροπές του Κογκρέσου της Βουλής ουσιαστικά εκεί πέρα δεν τολμάει κανένας να αρνηθεί να καταθέσει επί ρητού και απορρίτου, επί οτιδήποτε. Συνελήφθησαν και πράκτορες του FBI, να πω εγώ. Λοιπόν, αλλά να κάνω μια διόρθωση. Τολμάμε λοιπόν να λέμε ότι η Ελλάδα του κυρίου Μητσοτάκη, και απευθύνω το ερώτημα προς τον απλό ψηφοφόρο της Νέας Δημοκρατίας, ανήκει στη Δύση αυτή η χώρα με αυτές τις μεθοδεύσεις, όταν υπάρχει Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας στη Βουλή, και απαντάω και στην προηγούμενη ερώτησή σας, το αρμόδιο θεσμικό όργανο που θα πρέπει να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα και δεν ξεκαθαρίζεται τίποτα και με διάφορες νομικίστικες μεθοδεύσεις αποφεύγουν να καταθέσουν
πρόσωπα τα οποία ουσιαστικά γνωρίζουν το τι συμβαίνει σε αυτή την ιστορία. Εάν ήμασταν σε άλλη χώρα της δημοκρατικής δύσης, δεν θα ξέφευγε κουνούπι. Θα βγαίναν όλα στη φόρα, για να μην θυμηθούμε παλαιότερα τι συνέβη με το Watergate και άλλα πράγματα. Ή μήπως, κύριε Παπακυριακόπουλε, σε μια χώρα που έχει καταστρατηγηθεί κάθε έννοια ιατρικού απορρίτου επί COVID, που ξέρει ο καθένας για τον γείτονά του εάν πέρασε τον COVID, δεν πέρασε τον COVID, πώς τον πέρασε τον COVID, τι έγινε. Ο ένας για τον άλλον δεν το ξέρει. Η κυβέρνηση πάντως το ξέρει. Η κυβέρνηση το ξέρει και ο ένας για τον άλλο το ξέρει. Και εδώ πέρα, εκεί, πέρα πλέον, εκεί πέρα δεν υπάρχει απόρριτο. Εγώ δεν ξέρω. Και το απόρριτο το διαφυλάττουμε. Δεν ξέρω ένα... σας, κύριε Αποστολόπουλε, για να το ξέρω. Εγώ δεν το ξέρω. Κύριε Παπακυριακόπουλε, δεν αναφέρομαι στον εμβολιασμό μόνο. Δεν αναφέρομαι. Όχι, το διαβατήριο εμβολιασμού έχει και την περίπτωση νόσησης. Και δεν αναφέρομαι μόνο στο διαβατήριο εμβολιασμού. Εδώ πέρα βγαίναν στις τηλεοράσεις και ανέφεραν στοιχεία για ένα σωρό συμπολίτες μας κατά καιρούς. Και όλοι, δηλαδή υπήρχε μια κοινοκτημοσύνη της γνώσης, ας πούμε, για το ποιος έχει νοσήσει από τον COVID και ποιος όχι. Και τώρα μας προβληματίζει το μέγιστο αγαθό που είναι η διαφάνεια για μια δημοκρατική πολιτεία. Αυτό είναι το πρόβλημα του απόρριτου που πρέπει να διαφυλάξουμε. Μωρέ, δεν ντρεπόμαστε, λέω εγώ. Να τα πούμε τα πράγματα με το όνομά μας. Γιατί είναι ντροπή πραγματικά. Παρακολουθούνται πυλώνες του κράτους, όπως η στρατιωτική ηγεσία, ο αρχηγός του Τρίτου Κόμματος, ο Νίκος Ανδρουλάκης, του ΠΑΣΟΚ, του δικού μας. Και πολλοί άλλοι, βέβαια, άνθρωποι που ο καθένας έχει την αξιοπρέπειά του. Και δεν αποκαλύπτουμε το τι συμβαίνει τόσο μεγάλο διάστημα. Παίζουμε την κολοκυθιά. Λοιπόν, και βεβαίως αυτά είναι τα κατάδια της χώρας. Έχουμε φτάσει, γιατί θέλω να επεκταθώ και κάπου αλλού, γιατί ο κόσμος έχει και άλλα προβλήματα και θα είμαι επιγραμματικός. Χιλιάδες θανάτους από COVID, απευθείας αναθέσεις λόγω COVID παντού ανεξέλεγκτα, το καλάθι του νοικοκυριού κατέρευσε, απέτυχε και δεν τολμάει κανένας να παρέμβει σε ουσιαστικά μέτρα ελέγχου της αγοράς, η ρήτρα αναπροσαρμογής είναι υπό αναβολή. Και το θέτω ενώπιόν σας ότι είναι πολύ πιθανό μετά τις εκλογές, εάν ξαναεκλεγεί ο κ. Μητσοτάκης, να την επαναφέρει την ρήτρα αναπροσαρμογής. Τι σημαίνει υποαναβολή. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο σημείο να κάνουμε ευκαιριακές αποφάσεις για το ενεργειακό ζήτημα. Τη μία λέμε θα ρυπανθεί το Αιγαίο, την άλλη λέμε θα βγάλουμε τα φυσικά αέρια, τη μία καταργούμε το λιγνίτι, την επόμενη μέρα τον επαναφέρουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω και βεβαίως έχουμε τη μόνιμη φοβικότητα απέναντι στον Ερντογάν και στην Τουρκία που αποθρασύνει τους γείτονες όλο και περισσότερο. Υπάρχουν δεκάδες πράγματα που θα μπορούσα να αναφέρω. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Ο κόσμος είναι εξοργισμένος, είναι θυμωμένος, είναι υποκατάθλιψη. Πρέπει να βρεθούν λύσεις για όλα αυτά. Κύριε Βιλιάρδο, τώρα θα. Επειδή ξέρω τις απόψεις σας και τις απόψεις του κόμματός σας περί μυστικών υπηρεσιών. Πρέπει να πω ότι αυτό που είπε ο κύριος Αποστολόπουλος έχει απόλυτο δίκιο. Και υπάρχει και η περίπτωση ότι ο μυστικός πράκτορας που πήγε να ενοχοποιήσει τον Τζορτζ Παπαδόπουλο, τον ομογενή σύμβουλο του Τραμπ, ότι δήθεν είχε σχέση με τη Ρωσία, πιάστηκε αυτό στα πράσινα γιατί τα έπαιρνε από Αλβανούς και ένα Ρώσο ολιγάρχη. Και βγήκανε κανονικότατα τα στοιχεία του στη δημοσιότητα. Εδώ γιατί λοιπόν επικαλούμαστε το απόρριτο. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω προηγουμένως στον συνάδελφο, όταν αλλά περίμενα να έρθει η ώρα μου. Εμείς είχαμε πει από την αρχή ότι πρέπει να υπάρξει άρση του απορρίτου. Δεν το έχουμε πει όμως μόνο εμείς. Το έχει πει ο κ. Καραμαλής, το έχει πει ο κ. Σαμαράς, το έχουν πει ένα σωρό άλλα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Είναι το αυτονόητο ότι πρέπει να υπάρξει άρση του απορρίτου, τόσο ώστε να δούμε τι συμβαίνει. Από εκεί πέρα το να συζητάμε χωρίς να έχει γίνει άρση του απορρίτου και χωρίς να μαθαίνουμε τα πράγματα, δεν έχει κανένα νόημα. Άρα αυτό ήταν το κομμάτι ακριβώς που ήθελα να απαντήσω στον. Το δεύτερο κομμάτι έχει σχέση με το παράνομο πρέδατο, το οποίο λένε όλοι παράνομο. Η σωστή εξήγηση είναι ότι παράνομη δεν είναι η κατοχή του, γιατί αλλιώς πώς θα μπορούσε να δημιουργεί το οποιοδήποτε λογισμικό. Εφόσον είναι παράνομο, δεν μπορούσε ούτε καν να δουλέψει κανείς για να το έχει. Παράνομη είναι η χρήση του από μη κράτος. Επομένως, όταν δίνεται που δόθηκε σε ποιο μέρος, δόθηκε σε κράτος. Μαδαγκασκάρι. Άρα δεν είναι καθόλου παράνομο. Το τρίτο ήθελα να πω όσον αφορά. Άρα, αφήνετε και εσείς ανοιχτό το ενδεχόμενο να το έχει χρησιμοποιήσει η κυβέρνηση, οι ελληνικές διοκτικές αρχές. Εάν το έχει χρησιμοποιήσει η κυβέρνηση, πάβει να είναι παράνομο. Γιατί η κυβέρνηση είναι κράτος, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε, καταλαβαίνετε ότι είναι κάτι σχετικό η έννοια παράνομο και δεν θα μπορούσε φυσικά να υπάρχει εταιρεία, να έχει υποκατάστημα, να έχει όλα όσα έχει αυτή η εταιρεία, τη στιγμή που λέμε ότι είναι παράνομο. Άφημη. Δεν θα γινόταν αυτό το πράγμα. Το άλλο έχει σχέση με το συμψηφισμό, στον οποίο. Συζητήθηκε προηγουμένως. Συμψηφισμό προσπαθεί και η κυβέρνηση να κάνει
σε όλα τα πράγματα. Και σας είπα προηγουμένως ότι το είπε ο ίδιος ο κ. Γεραπετρίτης. Το είπε ξεκάθαρα. Πιο καθαρά δεν γινόταν. Συζήτησα με ένα σωρό βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας για το συγκεκριμένο θέμα και είχαν και αυτή την ίδια άποψη. Οπότε ο κ. Καραγκούνης μάλλον δεν θέλει να το παραδεχτεί. Είναι ξεκάθαρος συμψηφισμός. Ο Πρωθυπουργός έκανε συμψηφισμό και στην οικονομία και στην υγεία και παντού. Άρα δεν είναι κάτι που πρέπει να έχει κανείς απορία. Όσον αφορά όμως το ΣΥΡΙΖΑ, αυτό που μου έχει κάνει εντύπωση που λέει για τη σοβαρότητα του όλου θέματος και για απόλυτο δίκαιο, όπως είπαμε, θεσμική εκτροπή κλπ. Αυτό που μας έκανε εντύπωση και σωστά το τόνισε ο Πρωθυπουργός, αν δεν κάνω λάθος, τότε για ποιο λόγο έκανε την παράνομη παρακολούθηση ο ΣΥΡΙΖΑ από κακούργημα πλημέλημα. Πώς είναι δυνατόν να είναι σοβαρό τη στιγμή που το υποβάζει σε τέτοιο βαθμό και το κάνει πλημέλημα. Άρα εδώ είναι ανακόλουθος ο ΣΥΡΙΖΑ και φαίνεται καθαρά. Άρα θα πρέπει λέτε να το δείτε. Για την αλλαγή του ποινικού κώδικα. Ακριβώς. Που από κακούργημα γίνεται πλημέλημα. Πώς είναι σοβαρό. Θα απαντήσει. Ναι, δεν είναι κάτι. Αλλά θα έπρεπε να απαντηθεί. Τουλάχιστον στη Βουλή δεν απαντήθηκε. Και τέλος, όσον αφορά αυτά που είπε ο συνάδελφος εδώ πέρα, έχει απόλυτο δίκιο ότι η κοινωνία έχει πολλά άλλα προβλήματα. Η Νέα Δημοκρατία έχει κάνει, η κυβέρνηση συγκεκριμένη, όχι η Νέα Δημοκρατία, η κυβέρνηση συγκεκριμένη, έχει κάνει πάρα πολλές ζημίες στην Ελλάδα. Με αυτά τα πράγματα, κάποια στιγμή θα έπρεπε να ασχοληθούμε και όχι μόνο με αυτό το θέμα, το οποίο έπαιρνε την επικαιρότητα. Για παράδειγμα, έχει φτάσει το δημόσιο χρέος μας στα 400 δισεκατομμύρια. Πλησιάζει τα 400 δισεκατομμύρια. Δημόσιο χρέος σημαίνει αυτό που χρωστάει η χώρα στους ξένους δανειστές, είτε από δάνεια που έχει πάρει, είτε από ομόλογα. Αυτά τα χρήματα δηλαδή τα οποία πρέπει να πληρωθούν. Μετά έχουμε ένα ιδιωτικό χρέος που πάλι έχει ξεπεράσει τα 410 δισεκατομμύρια, εκ των οποίων τα 260 δισεκατομμύρια περίπου είναι κόκκινο. Αυτά και τα δύο μαζί είναι πάνω από 800 δισεκατομμύρια. Μας λέει για την οικονομία και λέει ότι πηγαίνει καλά. Το ακούγαμε συνεχώς στη Βουλή καθημερινά. Αν είναι δυνατόν, έχουμε ένα εμπορικό έλλειμμα πρωτοφανές. 35 δισεκατομμύρια το 11μήνο. Τι σημαίνει εμπορικό έλλειμμα? Σημαίνει ότι οι εξαγωγές μας, οι εισαγωγές μας είναι κατά τον αντίστοιχο ποσό μεγαλύτερες από τις εξαγωγές. Μιλάμε για 35 δις. Και το επόμενο, έχουμε ένα έλλειμμα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών, πάλι το 11μηνο, το οποίο δεν συζητάει κανείς, έχει φτάσει στα 17 δισεκατομμύρια. Το έλλειμμα τρεχουσών συναλλαγών, προσθέτουμε τον τουρισμό στο εμπορικό έλλειμμα και ανάλογα βγαίνει το αποτέλεσμα. Αυτό τι σημαίνει ότι τα 17 δις? Σημαίνει ότι παρά το ότι έχουμε όσες πράξεις έχουμε από τον τουρισμό, παραμένουμε χρεωμένοι στο εξωτερικό κατά 17 δισεκατομμύρια. Αυτά τα 17 δισεκατομμύρια θα αυξήσουν ξανά το εξωτερικό μας χρέος, που πρόσφατα το πρώτο εξάμηνο ήταν στα 560 δισεκατομμύρια. Καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι τεράστια προβλήματα. Μετά έχουμε ένα πρόβλημα με τον πληθωρισμό, το έχει όλος ο κόσμος. Δεν είναι ο πληθωρισμός. Λέει η κυβέρνηση ότι έχει μειωθεί ο πληθωρισμός. Δεν έχει μειωθεί ο πληθωρισμός. Έχει μειωθεί ο ρυθμός αύξησης του πληθωρισμού. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή το 5% που υπολογίζει φέτος ήταν επιπλέον του 9% του περσινού. Άρα οι τιμές παγιώνονται και είναι πολύ υψηλές. Και από τον πληθωρισμό, αυτό που μετράει περισσότερο για τους ανθρώπους είναι ο πληθωρισμός στα τρόφιμα, ο οποίος το Δεκέμβρη ήταν στο 15,5%. Ο μέσος πληθωρισμός στα τρόφιμα. Άρα είναι θέματα τα οποία θα έπρεπε να ενδιαφέρουν περισσότερο τον κόσμο. Μετά έχουμε είμαστε η μοναδική χώρα που δεν έχει επενδυτική βαθμίδα. Δεν υπάρχει καμία άλλη χώρα στην Ευρώπη εκτός στην Ελλάδα. Ο Πρωθυπουργός έχει υποσχεθεί, ξέρω, 15 φορές ότι τον επόμενο μήνα, τον πιο επόμενο μήνα, θα έχουμε επενδυτική βαθμίδα. Δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Αυτά τα προβλήματα είναι ενδιαφέρον πολύ περισσότερο. Δεν υποβαθμίζω το θέμα της θεσμικής εκτροπής. Θεσμική εκτροπή από μόνο του λέει πει ένα σωρό πράγματα. Απλά όμως αυτά τα πράγματα είναι πολύ πιο σημαντικά για τους ανθρώπους. Έχουμε έναν κατώτατο μισθό, ο οποίος δεν έχει φτάσει καν στο κατώτατο μισθό του 2012. Και τότε, από το 2012 μέχρι σήμερα, υπήρχε ο κανονικός πληθωρισμός και τώρα βέβαια έχει χάσει 30-40% της αγοραστικής του αξίας. Όλα αυτά τα πράγματα θα πρέπει να τα συζητάμε πιο σοβαρά και να μην καταναλώνουμε όλο το χρόνο της Βουλής με τέτοιου είδους θέματα, τα οποία θα πρέπει να ερευνηθούν από δικαστήριο, από ένα σωστό, να γίνει κανονική δικαστική έρευνα, να αρθεί το απόρριτο και να δούμε πραγματικά τι έχει συμβεί. Όχι να κάνουμε υποθέσεις όλες μας. Θα σας διακόψω. Κυρία Τελιγιορίδου, μια πολύ σύντομη απάντηση αυτό που θέλετε να απαντήσετε για να κλείσουμε με τον κύριο Καραγκούνη. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η αλλαγή του ποινικού κώδικα από το ΣΥΡΙΖΑ έγινε με βάση πόρισμα πολυμελούς επιστημονικής επιτροπής, η οποία αποτελείται από διακεκριμένους νομικούς και διήρκησε τουλάχιστον μία δεκαετία. Εάν υπονοείται
ότι με την αλλαγή του ποινικού κώδικα ευνοήθηκε έστω και μία περίπτωση, θα πρέπει να μας την καταγγείλετε. Καλά, το έχει ήτανε και μία, αυτό. Ήτανε μία... Ο πρώην Υπουργός Δικαιοσύνης. Εντάξει, εγώ όμως σας λέω το τι ακριβώς συνέβη. Ήτανε μία επιτροπή από δικηγόρους υψηλού κύρους που εργάστηκαν για τις αλλαγές, τις απαιτούμενες αλλαγές στον ποινικό κώδικα με βάση καθαρά επιστημονικά κριτήρια. Και το άλλο που θέλω να πω είναι ότι πραγματικά το ζήτημα των υποκλοπών και της δημοκρατικής εκτροπής είναι ένα από τα ζητήματα και η κορυφή του παγόβουνου αυτής της ανάλγητης κυβερνητικής πολιτικής που με την έκρηξη της ακρίβειας έχει οδηγήσει με βάση τα στοιχεία της Eurostat τον τελευταίο χρόνο το 28% των Ελλήνων πολιτών στα όρια της φτώχειας και του κοινωνικού αποκλεισμού. Κύριε Καραγκούνη, η κατάσταση δικιά σας. Είναι τραγική. Η καλλινή ήταν δικιά σας. Όσο πιο σύντομα μπορείτε. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος, καταλαβαίνω κύριε Παγκυριακόπουλε. Νομίζω ότι μιας και μπαίνουμε και σε προεκλογική πλέον τροχιά, δεν μείναν λίγοι μήνες, μήνα ένα ακόμα. Νομίζω ότι τα πράγματα είναι πολύ ξεκάθαρα τι θα γίνει στο επόμενο διάστημα. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει επιμείνει να, μονοθεματικά και μονικά να μείνει στα ζητήματα της κανονολογίας και μάλιστα δεν το βολεύουν και πάρα πολύ με αυτά τα οποία έρχονται στο φως δημοσιότητας το τελευταίο διάστημα. Και σωστά λέει για την αλλαγή του ποινικού κώδικα ο κ. Βιλιάρδος, διότι όταν πήγαμε να στήσουμε το ζήτημα της παρακολούθησης και παραβίασης του απορρίτου ΚΚΕ, έφυγε ο ΣΥΡΙΖΑ από την Επιτροπή και βεβαίως ένα από το θέμα που θέθηκε. Ζήτησε η ειδική επιτροπή, κύριε Καραγκούνη. Από τον εισαγγελέα, όταν έγινε η ακρόαση τότε, είναι ότι ακριβώς άλλαξε ο ποινικός κώδικας και αυτά τα οποία πιθανόταν να ήταν ως αδικήματα για το ΚΚΕ, τώρα έχουν παραγραφεί. Πολύ γρήγορα για το ζήτημα της οικονομίας. Με δύο αυτά για τον κύριο Βιλιάρδο. Κατώτατος μισθός θα φτάσει κοντά στα 800 ευρώ. Η ανάπτυξη μόνο για το 2022, να μην τα λέμε πολλά, είναι διπλάσιος ο μέσος όρος από το μέσο ευρωπαϊκό όρο. Δεν λέω για την ανεργία, έπεσε πρωτοφανώς σε πολύ δύσκολες και σκληρές συνθήκες. Και για το ΑΕΠ, κύριε Βιλιάρδος, και σε σχέση με την πτώση, με τη μείωση του δημοσίου χρέους, γι' αυτό είναι το πολύ σημαντικό. Η Κομισιόν προβλέπει ότι θα μειωθεί πάρα πολύ. Εννοούμε το χρέος, αναφέρομαι μόνο στα επίσημα στοιχεία της Κομισιόν, όπου προβλέπει για το 2023 στο 161,9 και στο 156,9 το 2024. Αν είχαμε πληθωρισμό 30% θα είχε φτάσει ήδη. Με λίγα λόγια λοιπόν, κύριε Βιλιάρδο, ο λόγος για τον οποίο θα ψηφίσουν η Νέα Δημοκρατία, να είστε σίγουροι γι' αυτό. Δεν νομίζω. Οι πολίτες, και θα έχουμε και δεν έχουμε κυβέρνηση. Θα πρέπει να σας διαπροσωπήσω. Θα με κουφάνουν από το κοντρόλ, κύριε Καραγκούνη. Ζητώ συγγνώμη. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Κώστα Καραγκούνη, την κυρία Ολυμπία Τελιγιορίδου, κύριο Καραγκούνη σε το Λοακαρνανία Νέα Δημοκρατία. Κυρία Ολυμπία Τελιγιορίδου, Καστοριά ΣΥΡΙΖΑ. Κύριο Γιώργο Αποστολόπουλο, κατά πάσα πιθανότητα Αλφα Αθηνών, το λέω με δική μου ευθύνη, ΠΑΣΟΚ. Βασίλη Βιλιάρδο, θα μα τα πείτε εν ευθέτω χρόνο, κύριε Βιλιάρδο, εσεί είστε βουλευτή επικρατεία. Να ευχαριστήσω για το ήθο, το επίπεδο και μακάρι να βλέπαμε αυτέ τι εικόνε και αρμοδίω εκεί που θα έπρεπε και όχι αυτά που βλέπαμε και πραγματικά μα πλήγωσαν όλου.